Ποτέ δεν κάθεσαι απέναντι σε μια γυναίκα, είναι όμορφη, έξυπνη, όλα όσα νόμιζες ότι ήθελες και σκέφτεσαι. Αν είχα περισσότερα χρήματα, θα με ήθελε περισσότερο. Επιτρέψτε μου να διαλύσω αυτή την ψευδαίσθηση τώρα, γιατί η αλήθεια είναι αυτή και κανείς δεν θέλει να το παραδεχτεί. Οι γυναίκες δεν θέλουν πραγματικά έναν πλούσιο άντρα. Θέλουν ένα συγκεκριμένο είδος άντρα και αυτός ο άντρας μπορεί να είναι άφραγκος, σήμερα, πλούσιος αύριο. Δεν θα είχε σημασία, γιατί αυτό που την ερεθίζει δεν είναι στο πορτοφόλι σου, είναι στην ενέργειά σου. Και μόλις καταλάβεις τι λαχταρούν κρυφά οι γυναίκες περισσότερο από τα χρήματα, θα σταματήσεις να κυνηγάς αυτό που νόμιζες ότι σε έκανε ελκυστικό και θα αρχίσεις να γίνεσαι αυτό που πραγματικά την κάνει να υποταχθεί, χωρίς να ξέρει γιατί. Σε αυτό το βίντεο θα σου δείξω 6 κρυφές επιθυμίες που έχουν οι γυναίκες, που ούτε καν αυτές δεν μπορούν να εξηγήσουν δυνατά. Και όσο πιο βαθιά πάμε, τόσο περισσότερο θα συνειδητοποιήσεις ότι αν τις κατακτήσεις θα ακολουθήσει το δικό σου παράδειγμα. Θα μείνει ξύπνια όλη νύχτα επαναλαμβάνοντας τα λόγια σου. Θα αρχίσει να χρειάζεται την παρουσία σου σαν τον αέρα και δεν θα ξέρει καν γιατί. Οπότε μείνε μαζί μου, γιατί μέχρι να φτάσουμε στον αριθμό 6, θα είσαι ο άντρας που δεν χρειάζεται χρήματα, γιατί οι γυναίκες νιώθουν πλούσιες μόνο και μόνο επειδή βρίσκονται στην παρουσία σου. Ας το ξεκινήσουμε. Και αν είσαι ένας από τους λίγους που το νιώθουν ήδη αυτό στα κόκαλά σου, θα θέλεις να μείνεις. Έχω κάτι για σένα στο τέλος. Και πριν συνεχίσουμε, έχω κάτι ξεχωριστό για σένα. Ένα δωρεάν ηλεκτρονικό βιβλίο, το εγχειρίδιο ελέγχου του γυναικείου νου. Αποκαλύπτει τα κρυμμένα μυστικά για να σε λαχταρίσει κάθε γυναίκα. Πιάσε το τώρα, σύνδεσμος στην περιγραφή ή σε καρφιτσωμένο σχόλιο. Ας ξεκινήσουμε, αδερφέ. Πρώτη, συναισθηματική κυριαρχία. Το μόνο ναρκωτικό που δεν μπορεί να κόψει ξέχνα τα χρήματα. Ξέρεις τι θέλει, πραγματικά. Έναν άντρα που ξέρει πώς να την κυριαρχήσει συναισθηματικά, χωρίς να υψώσει τη φωνή του ή να κουνήσει το δάχτυλό του. Επιτρέψτε μου να εξηγήσω. Κάθε μέρα περιβάλλεται από συναισθηματικούς ερασιτέχνες. Άντρες που πυροδοτούνται, άντρες που αντιδρούν, άντρες που αναλύουν υπερβολικά κάθε μήνυμα που στέλνει. Αλλά εσύ δεν διστάζεις. Δεν βιάζεσαι. Δεν ζητάς επικύρωση. Είσαι σαν μια φωτιά που ποτέ δεν ζητάει ξύλα. Καίγεσαι γιατί αυτό κάνεις. Και όταν σου πετάει τις μικρές της δοκιμασίες, όντας ψυχρή, απόμακρη, σαρκαστική, δεν πέφτεις στην παγίδα. Χαμογελάς, ανασηκώνεσαι, λες κάτι όπως «Σε βλέπω να προσπαθείς να ανακατέψεις την κατσαρόλα. Θέλεις προσοχή ή με θέλεις?» Μπουμ, αλλαγή δύναμης. Αυτή είναι συναισθηματική κυριαρχία, όχι χειραγώγηση, όχι gaslighting, απλά ψυχολογική ηγεσία. Είσαι ο μόνος άντρας που μπορεί να χειριστεί όλη της την καταιγίδα και να μην χάσει τον έλεγχο. Υπακούει σε αυτόν τον άντρα, όχι επειδή είναι αδύναμη, αλλά επειδή αυτός είναι πιο δυνατός. Αρχίζει να λαχταρά την έγκρισή σου, να κυνηγά τον επενό σου, να ανταγωνίζεται για τη μαλακότητά σου, γιατί ξέρει πόσο σπάνια είναι όταν την προσφέρεις. Και εδώ είναι το τρελό. Αυτό κοστίζει $0, αλλά είναι πιο πολύτιμο από μια μαύρη κάρτα, γιατί μια γυναίκα θα απατήσει έναν εκατομμυριούχο, αλλά θα γονατίσει για τον άντρα που την κατέχει συναισθηματικά. Το ερωτικό μυστήριο. Όταν δεν μπορεί να σε διαβάσει, σε λαχταρά. Εδώ είναι η αλήθεια που κανείς δεν λέει στους ενήλικες άντρες. Ο πιο επικίνδυνος άντρας στη ζωή μιας γυναίκας είναι αυτός που δεν μπορεί να καταλάβει. Μπορεί να έχει συνηθίσει τους άντρες να είναι προβλέψιμοι. Είναι ακριβώς όπως ο προηγούμενος. Θα ζηλέψει εδώ. Θα απαντήσει περίεργα όπως οι άλλοι. Αλλά τότε εμφανίζεσαι εσύ και όλα βραχικυκλώνουν. Δεν απαντάς αμέσως. Είσαι ευγενικός, αλλά αδιάβαστος. Φλερτάρεις, αλλά ποτέ δεν υποχωρείς πλήρως. Της αγγίζεις το χέρι και μετά φεύγεις. Την τρελαίνει. Δεν είσαι μυστηριώδης μόνο για να παίξεις παιχνίδια. Είσαι μυστηριώδης γιατί ζεις σε βάθος. Έχεις στρώματα. Έχεις σκοπό. Έχεις μέρη στα οποία δεν έχει πρόσβαση αν δεν την καλέσεις. Και θέλει πολύ να μπει. Θέλεις να μιλήσουμε για την πρωταρχική ψυχολογία. Η ερωτική πείνα μιας γυναίκας συνδέεται με την αβεβαιότητα, με το να μην ξέρει τι θα κάνει στη συνέχεια, με το να μην μπορεί να προβλέψει τι σε ερεθίζει ή τι μπορεί να σε κάνει να φύγεις. Αυτή δεν είναι ενέργεια κακού παιδιού. Αυτή είναι πραγματική αρσενική πολικότητα. Και όταν το νιώθει, αρχίζει να υπακούει ψιθυριστά. Σκύβει κατά τη διάρκεια της σιωπής. Βρέχεται μόνο και μόνο σκεπτόμενη τι μπορεί να πει στη συνέχεια.
Αυτά δεν είναι χρήματα, είσαι εσύ που γίνεσαι το μυστήριο που πρέπει να λύσει και παραδίδεσαι στη διαδικασία. Βεβαιότητα σε έναν κόσμο γεμάτο αγόρια που διστάζουν. Μπορεί να πει ότι θέλει τον άντρα με το πορτοφόλι, αλλά τι πραγματικά την κάνει να πετάξει το πορτοφόλι και να μείνει? Η βεβαιότητα. Όχι το είδος «διάβασα ένα βιβλίο αυτοβοήθειας την περασμένη εβδομάδα». Εννοώ το είδος που είναι χαραγμένο στο σώμα σου σαν ένας χάρτης του που έχεις βρεθεί. Είσαι 33ος. Σε έχουν απατήσει. Έχεις βιώσει απώλεια εργασίας, οικογενειακές διαμάχες, οι φιλοδοξίες σου έχουν καεί σε κάρβουνα. Και όμως, εξακολουθείς να μπαίνεις σε ένα δωμάτιο σαν τα πόδια σου να γεννήθηκαν για το πάτωμα. Αυτή είναι αρσενική βεβαιότητα, το είδος που δεν αγοράζεται με χρήματα. Όταν ένας άντρας ξέρει ποιος είναι, κάθε γυναίκα γύρω του σκύβει χωρίς να ξέρει γιατί. Η καρδιά της μπορεί να χτυπήσει για έναν τύπο με γκούτσι, αλλά η ψυχή της ανοίγει για τον άντρα που δεν κλείνει τα μάτια όταν τον δοκιμάζει. Γιατί εδώ είναι αυτό που δεν θα σου πει. Θέλει να νιώθει μικρή στην παρουσία σου, όχι από φόβο, αλλά από την ακλόνητη ηρεμία σου. Θέλει να πιέζεται πάνω σε έναν άντρα που είναι προσγειωμένος όταν ο κόσμος της είναι χάος. Ένας άντρας που δεν χάνεται μόνο και μόνο επειδή είναι κακόκεφη, απόμακρη ή προσπαθεί να προκαλέσει δράμα. Δεν κερδίζεις αυτό το είδος παρουσίας δείχνοντάς της το πορτοφόλι σου. Το κερδίζεις θάβοντας την αδυναμία στη λάσπη και επιλέγοντας τη δύναμη στη σιωπή. Και όταν το νιώθει αυτό, σε σέβεται. Σε εμπιστεύεται. Υπακούει χωρίς να ξέρει γιατί. Κυριαρχία στην προσοχή σε έναν κόσμο αντρών που σκρολάρουν. Τα χρήματα είναι δυνατά, αλλά η αρσενική προσοχή, η πραγματική, η απόλυτα συγκεντρωμένη, η άθραυστη, είναι σιωπηλή και χειρουργική. Θέλεις να μάθεις γιατί ο εαυτός σου που δουλεύει 9/5 και είναι γνώστης του προϋπολογισμού, την έκανε να βραχεί στη μέση μιας νυχτερινής συζήτησης, επειδή ήσουν παρόν. Επειδή δεν τσέκαρες το τηλέφωνό σου. Επειδή το βλέμμα σου έλεγε ότι τίποτα σε αυτόν τον κόσμο δεν έχει μεγαλύτερη σημασία από αυτή τη στιγμή. Αυτό είναι που θέλει πραγματικά, όχι ένα γιότ, όχι μια Λαμποργκίνη. Θέλει να τη μελετούν. Θέλει να νιώθει ότι το μυαλό σου γδίνει τις ιδέες της πριν καν τα χέρια σου αγγίξουν το δέρμα της. Σε έναν κόσμο γεμάτο άντρες με έλλειψη προσοχής, ο άντρας που ξέρει πώς να κάθεται ήσυχος, να κοιτάζει βαθιά και να μιλάει λιγότερο, την κάνει να νιώθει ξανά γυναίκα. Είναι μεθυστικό. Όχι λόγω του τι είπες, αλλά λόγω του πώς τίποτα δεν σε απόσπασε ενώ το έλεγες. Οι άντρες ξοδεύουν χιλιάδες σε δείπνα και επώνυμες μάρκες. Εσύ θα μπορούσες να της δώσεις ένα μπουκάλι νερό και ένα 20 λεπτό βλέμμα που την ξετυλίγει. Και εδώ είναι το μυστικό. Όταν έχεις τον έλεγχο της προσοχής σου, θα σου δώσει τον έλεγχο της υποταγής της. Ήσυχη δύναμη σε έναν άντρα που δεν χρειάζεται να αποδείξει τίποτα. Υπάρχει ένα είδος άντρα που μπαίνει σε ένα δωμάτιο και δεν μιλάει και παρόλα αυτά όλοι ξέρουν ποιος είναι ο επικεφαλής. Δεν καφιέται. Δεν επιδεικνύεται. Δεν κυνηγά χειροκροτήματα, γιατί η ζωή του ήδη τον χειροκροτεί. Αυτός ο άντρας έχει ουλές, όχι μόνο τις σωματικές, το είδος που νιώθουν οι γυναίκες όταν αγγίζουν το στήθος σου και αναρωτιούνται τι έχει επιβιώσει αυτός ο άντρας. Δεν είναι ο πιο δυνατός, αλλά όταν μιλάει είναι μια στιγμή. Δεν χρειάζεται να ποστάρει online για το κόλλημα του. Απλά κολλάει. Σιωπηλά, στοικά, ακλόνητα. Και οι γυναίκες το νιώθουν. Οι γυναίκες δεν έλκονται από τη δύναμη που φωνάζει. Έλκονται από το είδος της δύναμης που την αφήνει να είναι δυνατή, αλλά ποτέ δεν χάνει το κέντρο της. Δεν θέλει να είναι το αστέρι. Θέλει να περιστρέφεται γύρω από κάτι ακίνητο, και αυτό είσαι εσύ. Όταν δεν προσπαθείς πλέον να την εντυπωσιάσεις με αυτό που κάνεις, επειδή αυτό που είσαι μιλάει τόσο δυνατά που ξεχνάει οτιδήποτε άλλο, αυτό είναι πιο πολύτιμο από τα χρήματα. Αυτό είναι πιο εθιστικό από τα διαμάντια. Και το τρελό, μπορεί να μην μπορέσει ποτέ να εξηγήσει γιατί σε θέλει τόσο πολύ, αλλά θα δώσει τα πάντα προσπαθώντας να είναι αντάξιά σου. Κοίτα, αν είσαι στα 30 σου ή και παραπάνω, ο κόσμος σου δίνει μισές αλήθειες. Γίνε πλούσιος, απέκτησε κορίτσια, επιδείξου, κάνε φιγούρα, πλαστογράφησε. Αλλά για να την κάνεις να τρέμει, απλά πρέπει να είσαι ο άντρας που δεν μπορεί να κλονιστεί. Γράψε ένα σχόλιο τώρα με «Δεν τελείωσα» αν είσαι ένας από τους σπάνιους που καταλαβαίνει αυτό το επίπεδο αρσενικής ενέργειας. Κάνε like, εγγράψου, όχι επειδή στο είπα, αλλά επειδή έχεις βαρεθεί να είσαι μέτριος. Ας συνεχίσουμε να χτίζουμε αυτή τη φυλή των αληθινών. Έρχονται κι άλλες φωτιές. Μείνε προσγειωμένος,
Μείνε δυνατός.